Μας τη μέσα είναι οικογενειακός. Τι Γιώργη, πού να είμαι εδώ. Γεια σου αδερφέ. Τι κάνουμε. Μόνο που δεν έχουμε καρέκλες να σας φιλέψουμε. Κάτσε. Παιδιά, έχει καρέκλες. Έχει καρέκλες μέσα. Όχι, μην κάτσε από εκεί γιατί γράφω. Έχω κάμερα εκεί. Σε γράφω. Κοίτα και. DVD καινούριο. Παπά, φέρτε εδώ που να γράψω πατούμενο. Λοιπόν, κάτσε, έχει καρέκλες από μέσα, πάρτε μόνο, αφήστε μία και φέρτε τη χελάτε. Ναι, γράφω, όχι, εκεί κάτσε. Όχι, σου πανά, μην πας από εκεί. Κοντά σε μένα, κοίτα. Εγώ δεν έχω καμία όρεξη να αλλάξουμε θέση. Να αλλάξουμε θέση. Έλα, κάτσε από εδώ. Το κακό είναι ότι εδώ δεν έχουμε τέτοια ώρα τίποτα να σας φιλέψουμε. Γιατί είναι... Φέρει καμιά μέσα. Δεν έχουμε τίποτα τέτοια ώρα. Ή μάλλον μπορώ να πούμε στη... Όχι, όχι, δεν έχουμε τίποτα. Συνέφερα να μας λέξει. Η ζωή που να δώσω στη μηγιά της επόμενης που θα έρθει. Της επόμενης και ωραία να περνάμε. Το βρήκες εύκολα. Δεν πλάνει το άμα τεράστιο. Ήσυχα. Χάρη, καλημέρα. Καλημέρα Γεώργιε. Καλημέρα Γεώργιε. Δίπλα μου. Έτσι μπράβο. Καλημέρα Λέκο. Καλή σας μέρα. Μία και μπλοκέ. Από το ίδιο είμαστε και εμείς πως έτσι. Εντάξει. Χτίζουμε καριέρα. Έτσι είναι. Για να μην πω χτίζουμε, πώς το λένε, πρίκα. Φτιάχνουμε την πρίκα μας, ναι. Τη δικιά μας ή αυτόν που φέραμε στον κόσμο. Μα για αυτούς γίνονται. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, καινούργια δισκογραφική δουλειά. Οι άντρες δεν παρακαλάνε. Έχω δει κάτι άντρες που παρακαλάνε και κάτι κλάματα. Και όμως οι άντρες δεν παρακαλάνε. Α, υπονοείς κάτι γι' αυτό. Ότι οι άντρες δεν παρακαλάνε. Το πώς προφέρουμε τη λέξη άντρας, άνδρας και άντρας. Τον άντρα όπως και να το πεις, είναι άντρας. Καλά, εντάξει. Έτσι, μπράβο. Τον άκουσα τον Χριστόπουλο, δεν είναι απόλυτο. Δίκιο, γιατί υπάρχουν και κάποιοι που. Και κάποιοι. Μη ακούγεται. Ούτε αυτό. Ακούγεται. Τι εκπομπή είναι αυτή, όλα ακούγονται. Μα μικρόφωνα ανοιχτά έχουμε. Λοιπόν, πάμε τραγούδι. Ποιο θα παίξουμε πρώτο. Να κάνουμε μια αφιέρωση στον πεθερό σου, όπως τον λέμε. Στον Αντώνη. Ναι. Του άρεσε πάρα πολύ το τραγούδι που λέει «Την καρδιά σου θα σπάσω». Ωραία, ποιο είναι αυτό. Να το αφιερώσω γιατί αυτός θα ακούσει όλη την εκπομπή, αλλά τουλάχιστον να πω ότι το έβαλα στην αρχή για να μπορέσει να κοιμηθεί και να πάει στη δουλειά το πρωί. Γιατί δουλεύει ο άνθρωπος το πρωί. Οικοδομή κι όλα. Οικοδομή. Έτσι, μπράβο. Κοίτα να δεις. Λοιπόν, πάμε, Χάρη.
Λοιπόν, 14 τραγούδια. 14 τραγούδια, 14 λαϊκά τραγούδια. Κυκλοφορία από τη Virus. Ναι, Μίλτος. Από στο Μίλτον. Μίλτος. Έχουμε αλλάξει δισκογραφική εταιρεία. Εντάξει. Όπου είναι, τώρα πλέον είναι όπου είναι καλά και όπως πάνε τα πράγματα να πάνε καλά. Από εκεί και πέρα. Βέβαια. Εντάξει, δεν μπορούμε να. Όταν τα πράγματα δεν τζουλάνε όπως πρέπει. Πάμε παρακάτω. Εντάξει, η δική μας δουλειά, μάλλον στη δική μας δουλειά υπάρχει αυτό το στοιχείο των μεταγραφών. Όπως και με τους ποδοσφαιριστές. Ωραία, και στη δική μας δουλειά υπάρχει, αλλά είναι ανάλογα το τι θέλει ο καθένας. Εντάξει. Λοιπόν. Εντάξει. Καλό είναι να γίνονται αλλαγές, να δοκιμάσεις και άλλα πράγματα και βλέποντας και κάνοντας. Ναι. Το λέω αυτό γιατί πλέον η κατάσταση, μάλλον το θέμα με τις δισκογραφικές εταιρείες είναι, δεν είναι μόνο το τι κάνουν εκείνοι, είναι και το τι κάνουμε κι εμείς. Σίγουρα. Γιατί πλέον τα πράγματα... Κοιτάξτε, γενικότερα η δισκογραφία περνάει κρίση, μεγάλη κρίση και αυτό έχει να κάνει με την πειρατεία. Αυτό πήγα να σου πω. Οι δισκογραφικές εταιρείες γενικότερα δεν πάνε καλά. Πρέπει να υπάρχει καλός συνδυασμός με τον τραγουδιστή, με την εταιρεία και με τον επιχειρηματία που ενδεχομένως θα υπάρχει πίσω από τον εκάστοτε τραγουδιστή. Έτσι, μπράβο. Να υπάρχει σωστή χημεία. Έτσι. Όπως το τραγούδι. Και να υπάρχει καλή συνεργασία πάνω απ' όλα. Έτσι, να πούμε δύο λόγια για να ξεκινήσουμε μετά να κάνουμε την παρουσίαση. Να σας ευχαριστώ και εγώ που είστε σήμερα εδώ και να σας πω ότι γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, παρακολουθώ την πορεία του και λατρεύω τη φωνή του εδώ και 10 χρόνια περίπου. Και είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που σήμερα τον υποδέχομαι στην οικογένεια της Virus και γενικότερα του ομίλου μας της εταιρείας γενικών εκδόσεων της στρατηγικής από τα παλιά Λύρα, η οποία είναι ο όμιλος του κ. Γιαννίκου πλέον. Είναι η δεύτερη μεγαλύτερη δισκογραφική εταιρεία στην Ελλάδα, που ξεκίνησε πριν από 3 χρόνια όντας μια μικρούλα εταιρεία. Έτσι, ο Αλέκος είναι και ένα από τα στέλια μας, είναι μαζί μας και είναι πολύ μεγάλη μας χαρά. Που είστε σήμερα εδώ μαζί μας, θα τον απολαύσετε. Φίλου που σε ευχαριστώ, για το εσύ θα μιλήσεις. Σιγά να μην μιλήσω να μην θα πουλήσω. Πάμε να τραγουδήσουμε. Πριν τραγουδήσουμε, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πάρει ο καθένας με τον τρόπο του μέρος για να πραγματοποιηθεί αυτή η δισκογραφική δουλειά. Όλους τους συντελεστές, όλους τους λειτουργούς. Ετρώνε κάτρον. Δεν μπορεί να είσαι σε ένα μαγαζί και να σε πληρώνει ο άλλος χωρίς να τα φέρνεις. Παντού σε οτιδήποτε, σε όλες τις δουλειές, για την ψυχή της μάνας του δουλεύει. Αλλά το θέμα είναι, πρέπει να έχει τη διορατικότητα να επενδύει. Η επένδυση σε αυτό το τομέα είναι πολύ σημαντική. Κεφάλαιο, ακριβώς. Τα άκουσα να μου στο πλήρω. Και ρίσκο. Και ρίσκο. Ναι, συμφωνώ. Πολύ εύστοχη η παρατήρηση. Και ρίσκο. Τώρα θα μου πεις ότι άμα δεν ρισκάρεις δεν κερδίζεις. Εντάξει, να πω ότι υπάρχουν οι περισσότεροι όμως πάνε στα σίγουρα. Λίγοι είμαστε εμείς που ρισκάρουμε. Τι θες να μου πεις τώρα, ότι ρισκάρισες για τον Σασόπουλο? Φυσικά και ρισκάρισα. Όχι ότι δεν άξιζε ο Αλέκος, άξιζε. Αλλά μπορούσε να μην είχαμε κάνει επιτυχία, Αρισιάννη. Εντάξει, συμφωνώ. Αλλά ξέρεις κάτι. Θέλω να πω την άλλη επιχειρηματίες οι οποίοι παίρνουν έτοιμους καλλιτέχνες. Οι περισσότεροι επιχειρηματίες. Και προχωράνε με βάση το έτοιμο. Όχι, εγώ αλλού το πάω. Γιατί υπάρχουν πράγματα τα οποία φαίνονται. Υπάρχουν πράγματα τα οποία. Παίζουν πολλά ρόλο. Πρέπει να είσαι και θέλει και τον παράγοντα τύχη πάντα. Ναι, συμφωνώ ότι θέλει τύχη. Γιατί υπάρχουν και άλλοι που ρισκάρισαν, που ήταν στο χείλος του αφανισμού, ρισκάρισαν και έγιναν όλοι μαζί. Ονόματα δεν λέμε, δικογένειες δεν φύγουν. Πάμε προς την άλλη πλευρά του. Εντάξει. Λοιπόν, έτσι, μπράβο. Συνεννοηθήκαμε, βλέπω ακριβώς. Δυο βαλίτσες στην πόλη.